Με όλη αυτή την πολιτική που ίσχυε μέχρι τώρα και δίνουμε το βάρος όχι στην κράτηση αλλά στην υποδοχή και στα κέντρα φιλοξενίας. Ναι. Θέλω να σας πω ότι υπάρχει ένας νόμος στη χώρα μας ο οποίος έχει ψηφιστεί από το 2011 και ο οποίος προβλέπει την κράτηση ως το έσχατο μέσο, ενώ προβλέπονται αναλλακτικά μέτρα της κράτησης. Θεωρητικά αυτό υποτίθεται ότι ισχύει. Ναι, και η Ευρώπη, γιατί είναι η οδηγία της Ευρώπης αυτή που έχουμε ενσωματώσει, η Ευρώπη δεν, και γι' αυτό μας ελέγχει συχνά, γι' αυτό δεν έχουμε προχωρήσει ποτέ στην εφαρμογή των εναλλακτικών μέτρων αντί της κράτησης, δηλαδή της εμφάνισης στο αστυνομικό τμήμα, της χρηματικής εγγύησης, της υποχρεωτικής καταχώρησης της διαμονής που θα μείνει ο άλλος, της κράτησης των ταξιδιωτικών του εγγράφων κλπ. Κλπ. Εμείς λοιπόν τώρα θέλουμε να προχωρήσουμε σε αυτά τα μέτρα, δεδομένου ότι τα κέντρα κράτησης είναι και δαπανηρά και αναποτελεσματικά, αφού έτσι κι αλλιώς δεν μπορείς τους ανθρώπους να τους κρατήσεις εκεί για πάντα, και κάποια στιγμή θα βγουν. Μα κυρία Χριστόδουλο, δύο λεφτά, δύο λεφτά. Συγγνώμη, σόρ. Τώρα μπήκαν το Σαββατοκύριακο, μπήκαν 300 άτομα από το Αιγαίο. Αυτοί δεν έχουν ούτε ταξιδιωτικά έγγραφα, ούτε πώς τους λένε, ούτε κατοικία, ούτε λεφτά στην τσέπη. Δεν έχουν κάτι που θα του πεις σου κάτω τα έγγραφα ή πλήρωσέ μου. Νομίζετε ότι δεν έχουν. Έχουν και έγγραφα και από όλα έχουν. Γιατί έρχονται όλοι, είναι πρόσφυγες πολέμου, έχουν και χαρτιά και να ξέρετε ότι έχουν και χρήματα. Γιατί έρχονται για να αναζητήσουν τρόπους να πάνε στη Βόρεια Ευρώπη. Εντάξει. Εννοείται λοιπόν, ότι όλοι όσοι είναι στην Ομόνοια, όλοι, τα 700.000 μετανάστες που είναι εδώ πέρα έχουν δεν όλοι χαρτιά έγγραφα. Δεν είναι πια στην Ομόνοια, είναι δεν στη είναι χώρα. Στην Ομόνοια, δεν, τα στοιχεία αυτά τα λέω εγώ. Ο Πανούς τα λέει. Τα 700.000 και τα 300.000. Ναι. Ο Πανούς λέει όταν του λέμε όχι, τι θα τους κάνει. Όχι, λέει αντίθετα ότι υπάρχουν στη χώρα από πάντοτε περίπου 1.000.000 μετανάστες και πρόσφυγες, εκ των οποίων οι 500.000 περίπου είναι οι νόμιμοι ή οι μη νόμιμοι, γιατί ήταν χθες νόμιμοι, αλλά λόγω των αυστηρών προϋποθέσεων ανανέωσης της αδείας γίνανε παράνομοι ξαφνικά. Ναι, γιατί δεν έχουν τα ένσημα κλπ. Και υπάρχουν και περίπου 500 που είναι στο όριο της νομιμότητας. Γιατί? Γιατί εκκρεμεί σε βάρος τους η απόφαση απέλασης, αλλά δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί η απέλαση. Βέβαια. Γιατί οι διπλωματικές αρχές της χώρας τους δεν βεβαιώνουν την ταυτότητά τους. Ο νόμος όμως το έχει προβλέψει και αυτό. Και λέει, όταν δεν μπορεί να πραγματοποιηθεί μια απέλαση, παραχωρεί στους αλλοδαπούς καθεστώς ανοχής. Εξάμεινη δηλαδή προσωρινή άδεια παραμονής, η οποία ανανεώνεται κάθε φορά που η απέλαση είναι ανέφικτη. Όλα τα έχουν λύσει ο νόμος, δεν βρισκόμαστε μπροστά σε αδιέξοδο. Αλλά να πάρω, κύριε Καμπουράκη, το παράδειγμά σας. Ναι. Ήρθαν 300, έστω ότι τους βάζουμε σε ένα κέντρο κράτησης. Αυτοί οι 300 δεν θα φύγουνε στο 18μήνο ή σε όποιο διάρκεια αποφασίσει σήμερα η κυβέρνηση. Ναι. Δεν θα βγουν ταυτόχρονα. Δεν μπορείς να τους κρατάς για πάντα. Εγώ δεν είπα να τους κρατάω. Οπότε τι σχεδιάζετε να κάνετε? Άρα για αυτό σας λέω ότι είναι ένα πρόβλημα καταρχήν που δεν είναι ελληνικό. Είναι παγκόσμιο, οικουμενικό, μετά ευρωπαϊκό, τέλος ελληνικό. Άρα δεν επιδέχεται εθνικών λύσεων μόνο. Πρέπει να το δούμε με το ρεαλισμό που έχει. Ασχολούμεθα για τους πολέμους που γίνεται στη γειτονιά μας. Έχει ξεσηκωθεί κανείς να πει τι γίνεται στη Συρία, τι γίνεται στη Λιβύη που αφού διαλύθηκε τώρα ζητάνε να επέμβουν πάλι η Αίγυπτος και ζητάει. Κύριε Χριστοδουλοπούλου, μισό λεπτό. Πώς παράγονται με όλο το σεβασμό. Από μόνοι τους. Με όλο το σεβασμό. Με όλο το σεβασμό. Με όλο όταν γίνεται κυρία Χριστοδηλοπούλου υπουργός μετανάστευσης, δεν γίνεται για να μου πει εμένα κατέβασε το Σύνταγμα διαδηλώσει κατά της Συρίας να μην επεμβαίνει η Αμερικά στη Συρία αυτό. Για να μην έρθει ο κόσμος εδώ. Είπα να είμαστε πολίτες που έχουμε σφαιρική αντίληψη. Δεν είμαστε πολίτες για να λέμε δεν θέλω τα σκουπίδια στην πόρτα μου. Είμαστε πολίτες που πρέπει να έχουμε σφαιρική αντίληψη της πραγματικότητας και να μιλάμε όταν μιλάμε συνολικά. Όχι να λέμε τι θα κάνω τους 300 στην Ομόνοια. Εγώ δεν είμαι μάγος.
ούτε μαθητευόμενος ούτε κανονικός. Είμαι ένας άνθρωπος που ήρθα να αντιμετωπίσω τα ζητήματα με ρεαλισμό και ορθολογισμό και να πω ότι κύριοι, εδώ είναι τα προβλήματα, θα προσπαθήσουμε να τα λύσουμε με βάση το νόμο και με βάση τη διεκδικούμενη από την Ευρώπη αλληλεγγύη για να πάρει και αυτή την αναλογία της στους μετανάστες και στους πρόσφυγες. Ωραία, όταν όμως εγώ ζητάω από την Ευρώπη αλληλεγγύη, δεν μπορεί οι πολίτες της χώρας μου να μην δείχνουν αλληλεγγύη. Ζητάω από την Ευρώπη να πάρει πρόσφυγες και μετανάστες γιατί είναι πιο πλούσια από την Ελλάδα, αλλά δεν μπορεί ο καθένας στην Ελλάδα να λέει δεν θέλω εγώ μετανάστες στην πόλη μου, στο νησί μου, στο χωριό μου, στην πλατεία μου. Καταλάβατε ποια είναι η αντίφαση. Εγώ θέλω. Με συγχωρείτε, δεν την κατάλαβα ολοκληρωτικά. Λόγο. Ολοκληρωτικά δεν την αποδέχομαι, ούτε την καταλαβαίνω. Αν είναι έτσι όπως τα λέτε, δεν ανοίγουμε και τα σύνορα. Το Ευρωπαϊκό Σύμφωνο για τη Μετανάστευση, κύριε Καμπουράκη, επειδή τα μεταναστευτικά θέλουν μια εξειδίκευση, προσπαθώ λοιπόν να σας πω ότι το Ευρωπαϊκό Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο περιέχει μια ρήτρα ότι οι ευρωπαϊκές χώρες πρέπει να δείχνουν αλληλεγγύη για αναλογικό καταμερισμό των μεταναστών και των προσφύγων σε όλη την Ευρώπη. Πολύ ωραία. Εμείς λοιπόν σαν κυβέρνηση θα διεκδικήσουμε αυτή την αναλογική κατανομή στο πλαίσιο της αλληλεγγύης που πρέπει να επιδεικνύουν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ελλάδα. Ωραία. Αυτό λέω. Ωραία, εντάξει, ωραία, εντάξει. Λέω λοιπόν, εφόσον διεκδικούμε αυτό την Ευρώπη, θα πρέπει και όλη η Ελλάδα να είναι αλληλέγγυη πάνω στο ζήτημα της μετανάστευσης. Να μην κυρία Χριστοδουλοπούλου, ακούστε μία πόλη. Εσείς θα εφαρμόσετε την πολιτική σας και ας μην είμαι εγώ αλληλέγγυος. Πού είμαι. Το νόμο θα εφαρμόσω. Το νόμο. Πείτε μας κάτι. Ναι. Αυτό που υπάρχει έχει πει. Υπάρχει ένας νόμος, ξέρετε, στην Ελλάδα που τα ρυθμίζει αυτά. Μπράβο. Δεν σκοπεύετε να τον αλλάξετε. Θεωρείτε ότι είναι καλός ο νόμος. Δεν σκοπεύετε να αλλάξετε τον νόμο, το νομικό πλαίσιο. Πάρα πολύ καλός και θέλει να εφαρμοστεί. Μπράβο, ωραία. Ενώ δεν εφαρμοζόταν. Να σας πω κάτι άλλο. Ακούω από τον κύριο Πανούση, ο οποίος είναι ας πούμε, ο άλλος πυλώνας της πολιτικής. Εσείς έχετε την αντιμετώπιση. Αυτό έχει λίγο την καταστολή. Τι να κάνουμε. Υπάρχει αυτή. Έχει πει 2-3 φορές και στο τζίμα τα άκουσα από χθες και κάπου άλλο ότι άμα ζοριστούν πάρα πολύ θα παραβιάσουμε μονομερώς το Σέγγεν. Θα τους στείλουμε να πάσουν να ησυχάσουμε. Εσείς συμφωνείτε με αυτό, είναι εφικτό, είναι ανέφικτο, είναι λογικό, είναι... πώς το βλέπετε. Η συνθήκη Σέγγεν είναι θέμα εξωτερικής πολιτικής, δεν είναι ούτε δικό μου ούτε του κυρίου Πανούση. Αυτά είναι ζητήματα κορυφαία για να τα αποφασίσει η αναπληρώτρια υπουργός μεταναστευτικής πολιτικής. Μάλιστα. Αυτό έχω να πω. Τώρα, σε πρακτικό επίπεδο, επιμένετε ότι θα δώσετε ηθαγένεια στα παιδιά δεύτερης γενιάς, γιατί αυτό ενδιαφέρει χιλιάδες, πάρα πολλές χιλιάδες κόσμο. Κοιτάξτε, αυτό ήταν η πρώτη δήλωση που έκανα πηγαίνοντας για την ορκομοσία. Το ξέρω. Λοιπόν, υπάρχει ένα νομοθετικό κενό μετά την κήρυξη του νόμου από το Συμβούλιο Επικρατείας ως αντισυνταγματικού. Αυτό πρέπει να το ρυθμίσουμε. Βεβαίως πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί για να μην προσκρούσουμε πάλι στο Συμβούλιο Επικρατείας. Υπάρχει ήδη ένα νομοσχέδιο από την προηγούμενη κυβέρνηση που δεν πρόλαβε να το καταθέσει, το οποίο ερευνούμε και θα το επεξεργαστούμε και αυτό. Υπάρχει και ένα νομοσχέδιο από το ΣΥΡΙΖΑ ως αντιπολίτευση που το είχε καταθέσει. Και βρισκόμαστε στο στάδιο. Όχι, δεν είναι μόνο αυτά. Συγγνώμη που σας διακόπτω πάλι. Υπάρχει κι άλλο ένα. Πρέπει να πείστε το συνεταίρο σας στην κυβέρνηση. Ποιο? Το συνεταίρο σας στην κυβέρνηση. Κατάλαβα τι είπατε. Πρέπει να πείσετε και το συνεταίρο σας στην κυβέρνηση. Τον κύριο Καμένο. Κοιτάξτε, και το κόμμα του. Εννοείται. Ως κυβέρνηση θα το κατεβάσουμε. Αλλά νομίζω ότι εκτός το ότι θα υπάρχει ανοχή από το κόμμα των ανεξαρτήτων Ελλήνων, υπάρχει στο κοινοβούλιο ευρύτατη πλειοψηφία για να ψηφίσει αυτό. Ωραία. Άρα λοιπόν καταλήγουμε ότι τα παιδιά δεύτερης γενιάς που είναι γεννημένα εδώ, επειδή έχουν μάθει ελληνικά και δεν ξέρουν και καμιά άλλη γλώσσα, θα γίνουν Έλληνες πολίτες. Και είναι κοινωνικά ενταγμένα απόλυτα. Ναι. Είναι το πιο ενταγμένο κομμάτι στην ελληνική κοινωνία. Δηλαδή, δύο λεπτά τώρα, για να καταλάβετε. Δύο λεπτά. Επειδή η κυρία Ξουλίδου που την έχουμε στο αυτό διαφωνεί πλήρως, δεν έχω καμία αμφιβολία. Θα την ρωτήσουμε. Κάνετε λάθος. Συμφωνείτε? Συμφωνώ απόλυτα. Και ως εκπαιδευτικός μπορώ να σας πω ότι αυτά τα παιδιά πραγματικά εντάσσονται από την πρώτη στιγμή που γεννιούνται στο σύστημα της ελληνικής παιδείας.
Θεωρώ ότι δίνουν μεγάλο αγώνα για να αποδείξουν ότι αξίζουν της εμπιστοσύνης μας. Πραγματικά έχουμε αξιόλογα παιδιά.